Γυρίσαμε, ναι. Χαίρομαι, αλλά πρέπει να σκεφτούμε τι δραστηριότητα θα κάνουμε. Όντως, Εγώ ξέρω ρυθμική. Εγώ εμστίβω μπαλέτο, ρώσικα, ισπανικά, ιταλικά, αυτά, για τώρα. Τόσα πολλά. Ναι. εγώ έχω ήδη κάποιο μάθημα να διαβάζω, οπότε μου φτάνει αυτό και το να ξεκουράζομαι μου αρέσει, οπότε δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο. Εντάξει, καλά, νομίζω μόνο εσύ. Καλά. Εν τω μεταξύ και εμείς μαθήματα έχουμε και εσύ, πρέπει να τα χωρίσεις κάπως, οπότε θα τελειώνουμε γρήγορα, ελπίζω. Ναι. Καλά, Ξέρετε ότι το Halloween περίπου έχει έρθει και θέλετε μήπως λέω εγώ τώρα να στολίσουμε ή ακόμα και να πάμε σε κανένα τρομακτικό μέρος, ξέρω εγώ, ό,τι θέλετε. Ναι. πολύ ωραία, ναι. Οκ. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, σήμερα λέω εγώ να πάμε για τακτοποιήσουμε λίγο τα πράγματά μας και μετά να πάμε για κανένα παγωτό, δεν ξέρω, να κάτσουμε σπίτι, να πάμε ξέρω που θέλετε. Εκτός αν είστε κουρασμένες και θα κάτσουμε σπίτι. Οπότε ό,τι θέλετε, εγώ λέω να βγούμε έξω. Μπα. Όχι καλύτερα. Καλά. Άντε πάω στο δωμάτιό μου. Οκ, bye.